Ηλεκτρολογικά σχέδια από τα ηλεκτρικά Γεράνης. Ελέγχουμε την εγκατάστασή σας με πιστοποιημένο μηχάνημα τελευταίας τεχνολογίας που εντοπίζει κάθε πιθανή βλάβη ή κίνδυνο στην εγκατάστασή σας. Αυτή η διαδικασία εξασφαλίζει την ασφάλεια τόσο τη δική σας όσο και της οικογένειας σας ή του προσωπικού της επιχείρησης σας. Παρεμβαίνουμε άμεσα για την επίλυση τυχόν προβλημάτων και στην συνέχεια εκδίδουμε το νέο σας ηλεκτρολογικό σχέδιο. Περισσότερες πληροφορίες στην ιστοσελίδα μας www.geranis.gr